Για να υπολογίσουμε τη Λαγκραντζιανή χρειαζόμαστε τη δυναμική ενέργεια. Από τον τύπο της δύναμης F ίσον μείον καπαχ και από τον τύπο το ότι μια δύναμη η οποία είναι συντηρητική είναι ίση με το μείον ανάδελτα ενός δυναμικού, και επειδή το σώματίδιο κινείται σε μία ευθεία, έχουμε ότι η μείον παράγωγος του δυναμικού προς χ είναι ίσο με F, συνεπάγεται, ολοκληρώνουμε ότι το ολοκλήρωμα του dV είναι ίσο με μείον ολοκλήρωμα F dχ, συνεπάγεται το δυναμικό είναι ίσο με μείον ολοκλήρωμα του μείον καπαχ dχ. Άρα συνεπάγεται το δυναμικό είναι V ίσον 1 δεύτερο του καπαχ τετράγωνο και αυτή ονομάζουμε εξίσωση 1. Άρα η Λαγκραντζιανή είναι L ίσον κινητική ενέργεια μείον δυναμική ενέργεια για ένα μηχανικό σύστημα. Άρα η Λαγκραντζιανή ισούται με 1 δεύτερο μη επί χ ντο τετράγωνο μείον 1 δεύτερο κάπα επί χ τετράγωνο και αυτή ονομάζουμε εξίσωση 2.